Γεια σας αγαπητοί μαθητές! Σήμερα θα λύσουμε την απορία του μαθητή μας Jason σχετικά με τη χρήση των λέξεων τροφή και φαγητό. Η λέξη τροφή είναι πιο γενική από τη λέξη φαγητό. Τροφή είναι οποιαδήποτε ουσία λαμβάνει ο άνθρωπος ή ένα ζώο από το στόμα για να μπορέσει να επιβιώσει και μπορεί να είναι υγρή ή στερεά. Για παράδειγμα, ο άνθρωπος έχει ανάγκη από καθημερινή τροφή για να έχει τη δύναμη να κάνει όλες τις δραστηριότητες της ημέρας. Ή έβαλα τροφή στον σκύλο, αλλά δεν την έφαγε. Εκτός από την κυριολεκτική σημασία, η λέξη τροφή μπορεί να χρησιμοποιηθεί και μεταφορικά. Έτσι θα πούμε, κάνε και κάτι μόνος σου, μη ζητάς όλο μασημένη τροφή. Δηλαδή, συμβουλεύουμε κάποιον να πάρει πρωτοβουλία και να κάνει κάτι από μόνος του, χωρίς να ζητά συνεχώς βοήθεια από άλλους ή να τα θέλει όλα έτοιμα. Στην περίπτωση αυτή, η φράση «μασημένη τροφή» χρησιμοποιείται μεταφορικά και σημαίνει τη βοήθεια που δίνει κάποιος σε κάποιον άλλον. Ακόμη, μπορούμε να πούμε «τα βιβλία είναι τροφή του πνεύματος». Εδώ αναφερόμαστε στη μεγάλη αξία που έχουν τα βιβλία για το ανθρώπινο πνεύμα και τα όσα μπορούν να του προσφέρουν. Έχουν δηλαδή την ίδια ιδιότητα που έχει η τροφή για το σώμα. Όπως η τροφή θρέφει το σώμα, έτσι και τα βιβλία θρέφουν το μυαλό. Επίσης, μία φράση που ακούμε συχνά είναι «η συμπεριφορά του δίνει τροφή για σχόλια». Δηλαδή, δεν συμπεριφέρεται και πολύ καλά, με αποτέλεσμα να δίνει την ευκαιρία σε άλλους να τον σχολιάζουν αρνητικά. Τώρα, η λέξη φαγητό αναφέρεται σε οποιαδήποτε τροφή τρώγεται κατάλληλα προετοιμασμένη. Είναι δηλαδή πιο συγκεκριμένη η έννοιά της. Γι' αυτό μπορούμε να πούμε «το φαγητό που έφαγα ήταν βαρύ και δεν μπόρεσα να κοιμηθώ το βράδυ» ή «το φαγητό ήταν πολύ νόστιμο που έβαλα 2 πιάτα» ή «το φαγητό ήταν εντελώς ανάλατο, αλλά δεν είπα τίποτα για να μην την στεναχωρήσω». Μιλάμε δηλαδή για κάτι πιο συγκεκριμένο, για κάτι που ετοιμάστηκε και ζεστάθηκε για να το φάμε. Επιπλέον, μπορούμε να προσκαλέσουμε κάποιο φίλο μας για φαγητό. Έτσι θα του πούμε «Πάμε για φαγητό απόψε?» Ξέρω ένα πολύ καλό ελληνικό εστιατόριο με καταπληκτικούς μεζέδες. Τέλος, μπορούμε να πούμε «Μετά το φαγητό, χρειάζομαι 1 ώρα ξεκούραση προτού ξεκινήσω και πάλι δουλειά». Και τους πέτυχα πάνω στο φαγητό και μου είπαν να κοπιάσω. Τους επισκέφθηκα δηλαδή την ώρα που έτρωγαν και με προσκάλεσαν να φάω μαζί τους. Αυτά για σήμερα. Ελπίζω να κατάλαβε ο Jason και όλοι εσείς πότε χρησιμοποιούμε τις λέξεις τροφή και φαγητό. Γράψτε μας κι εσείς στα σχόλια μερικές προτάσεις που ακούσατε στα ελληνικά με αυτές τις λέξεις ή οποιαδήποτε άλλη απορία έχετε και εμείς θα σας απαντήσουμε δίνοντας παραδείγματα μέσα από ένα βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά, γεια σας!